θέλω να χαλαρώσετε και να ξαπλώσετε σε μια άνετη θέση. Θέλω να αφήσετε για λίγα λεπτά το σώμα να χαλαρώσει με βαθιές εισπνοές και εκπνοές. Να συνδεθείτε με το κέντρο της καρδιάς, εκεί που δονεί η αγάπη εαυτού. Κάθε βαθιά εισπνοή και εκπνοή που φέρεις συνδέεται και συγχρονίζεται με την καρδιά. Αυτός ο συγχρονισμός επιτρέπει την αναζωογόνηση και εγρήγορση στο ενεργειακό κέντρο του τρίτου ματιού, εκεί που εδρεύει ο φάρος ψυχής. Καθώς συνεχίζεις να εισπνέεις βαθιά και να χαλαρώνεις εκπνέοντας, επιτρέπεις την διέγερση του τρίτου ματιού. Σταδιακά, καθώς επιτρέπεις το σώμα σου να συνδεθεί με την ιερή γεωμετρία του πνεύματός σου στην περιοχή του τρίτου ματιού, διαμορφώνονται 3 ακτίνες, οι οποίες έχουν κοινή ένωση. Κάθε μία από αυτές τις ακτίνες αντιπροσωπεύει και ένα γενετήσιο χάρισμά σου, το οποίο και είναι αναφέρετο δικαίωμα αυθονίας. Θέλω να παρατηρείς τις πανέμορφες αυτές ολόχρυσες ακτίνες που συμβολίζει κάθε μια από αυτές και ένα χάρισμά σου. Την ενόραση, την διαίσθηση και την ενσυναίσθηση. Καθώς παρατηρείς αυτές τις ακτίνες, δίνεις την εντολή νοερά μέσα σου να ενωθούν και να διαμορφώσουν μια πανέμορφη σπυροειδή δυναμική μεταξύ τους. Και καθώς ξεκινά η περιστροφή των ακτινών, αντικρίζει μια πανέμορφη ολόχρυση σπήρα να διαμορφώνεται και να εκπορεύεται από την βάση του ενεργειακού κέντρου της ψυχής σου. Αυτή η σπήρα αντιπροσωπεύει το ζήτα κεφαλάδης. Κάθε σχήμα συναισθήματος, σκέψεως, λόγου και δράσεως που παράγει η ύπαρξή σου τοποθετείται πάντοτε στην ολόχρυση αυτή σπήρα. Γι' αυτό και αντιλαμβάνεσαι την ευθύνη που φέρεις σε κάθε σχήμα σκέψεως, συναισθήματος, λόγου και δράσεως που επιτρέπεις να εξέρχεται από το ηλεκτρομαγνητικό σου πεδίο και να αποδίδεται στο εξωτερικό περιβάλλον που αλληλοεπιδράς. Καθώς επιτρέπεις στον φάρο της ψυχής σου να εκδηλώσει την αυθονία που ήδη κατέχεις, βιώνεις μέσα σου τον στατικό και ενεργό παρατηρητή. Ευρίσκεσαι σε ένα στάδιο που πλέον αρχίζεις να αντιλαμβάνεσαι κάθε φαύλο και επαναλαμβανόμενο σχήμα που καταλαμβάνει χώρο και χρόνο στο γραμμικό πεδίο αναφοράς σου. Σταδιακά, καθώς χαλαρώνεις ολοένα και περισσότερο και επιτρέπεις την ολόχρυση σπήρα να ανελιχθεί, ανεσύρονται μνήμες της τωρινής σου ζωής. Γίνεσαι θεατής σε μνήμες
που καθώς τις παρατηρείς, μπορεί τα πρόσωπα που συμμετέχουν σε αυτές να είναι διαφορετικά, όμως υπάρχει επανάληψη καταστάσεων και μαθημάτων ζωής. Επιτρέπεις η ολόκληρη σπήρα, η ένωση των χαρισμάτων που σου έχουν δοθεί, να εξωτερικεύσει κάθε φαύλο κλειστό κύκλωμα βιώματος που πλέον εσύ επιθυμείς να μετουσιώσεις σε ευγνωμοσύνη για το δίδαγμα, αλλά και βάση στην οποία προετοιμάζεις την ύπαρξή σου για την απελευθέρωση από την επανάληψη. Μέσα σου, σε κάθε κύτταρο του σώματός σου, τοποθετείται ισχυρή πρόθεση απελευθέρωσης από την ουτοπία του γνώριμου και ασφαλούς. Επιτρέπω στην ύλη που κατοικώ να φανερώσει την αυθονία που ήδη είμαι και δεν επιτρέπω λόγω φόβου να εκδηλωθεί. Συνεχίζεις να εισπνέεις και να εκπνέεις και βιώνεις μέσα σου τον ολικό συντονισμό σου με την ολόκληρη σπήρα που ανελύσσεται συνεχώς, εκπορευόμενη από το ενεργειακό κέντρο του τρίτου ματιού. Και σε αυτό το σημείο αντίληψης του φαύλου εξωτερικεύεται εκείνο το ιδιαίτερο σημείο, το σημείο αφυπνήσεως. Το σημείο στο οποίο και αντιλήφθηκες το φαύλο και επαναλαμβανόμενο. Μπροστά σου έρχεται η πρώιμη μνήμη, στην οποία και εισήλθες στην σφαίρα ευθύνης εις αυτόν. Παρατηρείς το γραμμικό χρονικό σημείο στο οποίο και έλαβε χώρα η αφύπνισή του. Η ηλικία την οποία έφερες, την πρόκληση και μάθημα ζωής που βίωνες, και αντιλαμβάνεσαι το αίτιο για το οποίο κάθε άνθρωπος εκείνη την ιδιαίτερη χρονική στιγμή προσέφερε τη δική του υπόσταση ως πέρασμα για τη δική σου αφύπνιση. Και αισθάνεσαι ευγνώμων και απελευθερωμένος από κάθε φορτίο πικρίας, άρνησης, συγχώρεσης και αισθήματος αδικίας. Απελευθερώνεις και απελευθερώνεσαι καθότι αντιλαμβάνεσαι τη σοφία και συγχρονικότητα που κορυφώθηκε σε εκείνο το συγκεκριμένο σημείο που αποφάσισες να αναλάβεις την ευθύνη αυτού. Συνεχίζεις να χαλαρώνεις και να βιώνεις την ιερή σύνδεση με το σώμα σου μέσα από ακόμα πιο βαθιές εισπνοές και εκπνοές. Και καθώς πια έχεις εντοπίσει το σημείο αφυπνήσεως, η ολόκληρη σπήρα των γενετήσεων χαρισμάτων σου ανελύσσεται ολοένα και πιο υψηλά. Σου δίνει την δυνατότητα να εισέλθεις σε πεδία μη γραμμικά, εκεί όπου ο χρόνος και ο χώρος παύλου να υφίστανται ως έννοιες και κάθε περιορισμός προς αυτά αποτελεί μη υπαρκτός. Βιώνεις μια έντονη διάβγεια και ενόραση να τοποθετείτε στο συγκεκριμένο ενεργειακό κέντρο του τρίτου ματιού. Μια όξυνση της αντιληπτικότητάς σου. Και καθώς η σπήρα ανελύσσεται μπροστά σου, τοποθετείτε ένα ιερό τρίγωνο με πλευρές ολόχρυσες. Η πύλη αυτή ορίζει το πέρασμα στην έννοια της φαντασίας. Σε αυτό το ιερό δώρο και αναφέρει το κομμάτι της υπόστασής σου. Θα ταξιδέψεις μέσα στο ιερό τρίγωνο με εμπιστοσύνη προς το σώμα
και την ιερή γεωμετρία πνεύματος που φέρεις. Και θα εισέλθεις σε αυτή την κλίδα, ώστε να αποκαταστήσεις την φαντασία και την έμπνευση που σε κάποιο συγκεκριμένο χωροχρονικό σημείο αποκόπηκαν ως ποιότητες από πάνω σου. Θα ταξιδέψεις σε ένα συγκεκριμένο σημείο, όπου η υπόστασή σου έχασε την ζωογόνα δημιουργική της ενέργεια. Εισπνέεις βαθιά και διαπερνάς ως ολόχρηση σπήρα αυτό το ιερό τρίγωνο και εκεί τοποθετείσαι ως παρατηρητής, στατικός και ενεργός σε ένα δεύτερο σημείο. Σε εκείνη την στιγμή που η ύπαρξή σου αποκόπηκε από το δώρο της φαντασίας και της έμπνευσης. Βρίσκεται σε εκείνο το σημείο που παρατηρείς την ύπαρξή σου, τότε να βιώνει αυτή τη τραυματική αποκοπή. Και συγχωρείς και συγχωρείσαι. Και απελευθερώνεις και απελευθερώνεσαι από αυτή τη μνήμη που πλέον δεν υπάρχει, αλλά υφίσταται ως καταγραφή περιορισμού στο ηλεκτρομαγνητικό σου πλέγμα. Μια καταγραφή που επηρεάζει την χημεία σου και τον ηλεκτρισμό που φέρεις. Εισπνέεις βαθιά και αγκαλιάζεις ως ολόχρηση σπήρα αυτό το σημείο, αυτή την στιγμή και θέτεις την επίκληση. Ορίζω κάθε σημείο της υπάρξεώς μου μέσα από την έμπνευση και τη φαντασία που μου έχει δοθεί και που έχω κατακτήσει ως βίωμα και εμπειρίες, ως αποτύπωση πνεύματος σε ύλη. Εμπιστεύομαι την κλίδα της φαντασίας, το ιερό γεωμετρικό όχημα απεικόνησης των χαρισμάτων μου στην υλική διάσταση, καθώς δημιουργώ και μοιράζομαι δίχως αμφισβήτηση και απόρριψη ικανοτήτων. Και το σημείο αυτό πλέον πάβει να υφίσταται ως καταγραφή. Ενώνεται με το σημείο αφυπνήσεώς σου. Και μία πρώτη χημική ένωση που ονομάζεται επίγνωση αναδιατάσσει το ηλεκτρομαγνητικό σου πλέγμα με ζωογόνα ενέργεια χαράς και αποδοχής. Γιατί κατανοείς και θαυμάζεις την αυθονία του σύμπαντος. Ό,τι αφαιρείται προστίθεται ως μετουσιωμένο στοιχείο γνώσης και μαθήματος στο πεδίο σου. Ανελισσόμενο και μη φαύλο. Ό,τι αφαιρείται και κακοποιείται αποδίδεται άφθονο ως δώρο για την αποδοχή του βιώματος και ως επιβράβευση για την ροή μέσα στην αλλαγή. Κατανοείς πλέον ότι πόνος και απώλεια δεν υφίστανται, καθότι συνεχώς μετουσιώνονται και εναλλάσσονται ως μαθήματα που εσύ επιτρέπεις να υφίστανται. Μία πλέον μέσα από την έμπνευση και φαντασία βιώνεις την απελευθέρωση και την θεραπεία. Και συνεχίζεις να εισπνέεις βαθιά και να εκπνέεις βαθύτερα, καθώς ο καρδιακός χτύπος πλέον συντονίζεται με την εναλλαγή των εισπνοών και εκπνοών. Νιώθεις το ενεργειακό κέντρο της καρδιάς να βιώνει άνθηση και σύνδεση με το ηλιακό πλέγμα, τον συναισθηματικό εγκέφαλο. Κάθε συναίσθημα είναι σε σύμπνοια με την αγάπη εαυτού
και την αυτοκυριαρχία και την σύνδεση με άλλες ψυχές μέσα από τα αντίστοιχα συναισθήματα, καθότι κατανοείς την ιερότητα κάθε στιγμής. Κάθε σημείο στο οποίο είσαι είναι μια ιερή γεωμετρία ελευθερίας και αυθονίας. Μια δυνατότητα που γίνεται γνώση και ικανότητα, άρα και αυθονία. Και είσαι σε μια δίχως λόγια κατάσταση ευτυχίας και ευγνωμοσύνης, καθότι αντιλαμβάνεσαι ότι τυχαιότητα δεν υφίσταται. Νιώθεις την προστασία που ήδη φέρεις μέσα σου και την δυνατότητα να τη μοιραστείς και να κατευνάσεις κάθε αναδυόμενο και φαύλο κύκλωμα πόνου και φόβου. Και καθώς βιώνεις αυτή την υψηλή συχνότητα αυθονίας, η ολόχρηση σπήρα των γενετήσεων χαρισμάτων σου ανελύσσεται ολοένα και υψηλότερα και βιώνεις την ένωσή σου με το όλον, εκεί όπου η αρμονία και η σιωπή ενυπάρχουν αδιαχώριστες έννοιες μεταξύ τους. Βιώνεις την μη σκέψη, βιώνεις το είμαι. Και καθώς έχεις νιώσει αυτή την αρμονία, η σπήρα σε θέτει σε ένα πεδίο που δεν είναι ούτε παρελθόν, ούτε παρόν, ούτε μέλλον. Σε θέτει στο τελικό σημείο, στην ιερότερη στιγμή, τη στιγμή που αντιλαμβάνεσαι την αξία. Βιώνεις τις έννοιες χώρος και χρόνος αλληλένδετες με την προσωπική σου θέληση και συνεργασία με τις ποιότητες των χαρισμάτων που σου έχουν δοθεί. Βιώνεις την έλλειψη περιοριστικών πεποιθήσεων και σχημάτων σκέψεως που καθυλώνουν τη φαντασία και την έμπνευση. Βιώνεις την αποτείναξη κάθε σχήματος τύψεως, αιμονής και αυτοτιμωρίας, γιατί κατανοείς την έννοια της ροής σε κάθε σημείο που βιώνεις ως αποτύπωση πνεύματος σε ύλη. Και εκεί η ολόχρηση σπήρα το γενετήσιο χαρισμάτων σου σε καθοδηγεί στο σημείο του τώρα. Στο σημείο που καλείσαι να επιτρέψεις την αλλαγή και τη μεταβολή σε κάθε σχήμα που πλέον δεν εξυπηρετεί την συνειδητότητά σου, αλλά και δεν διδάσκει και κάθε άλλη ψυχή με την οποία και αλληλοεπιδράς και φέρεις από κοινού εξελικτικά μαθήματα ζωής που δεν επιθυμείς να καταστούν επαναλαμβανόμενα. Και η σπήρα σου φανερώνει στο τώρα την εικόνα που πρέπει να επιτρέψει στην αλλαγή και τη μεταβολή να επέλθουν ώστε η φαντασία και η έμπνευση να σε καθοδηγήσουν στα επόμενα εξελικτικά μαθήματα που καλείσαι να λάβεις και να δώσεις. Η ολόχρηση σπήρα σε φέρνει αντιμέτωπο με αυτό που ήδη έχεις κατανοήσει ότι έχει λήξει και εσύ επιτρέπεις την προσκόλληση. Η σπήρα σε φέρνει σε εκείνο το σημείο πλέον που σου ζητά ελευθερία βούλησης απέναντι στην ίδια σου την ύπαρξη. Και έτσι είναι. Ορίζεις μέσα σου την ισχυρή πρόθεση για αλλαγή σε κάθε επίπεδο και βαθμό που αυτό απαιτείται για να εισέλθεις στο πεδίο αυθονίας και χαράς που σου έχει ήδη αποδοθεί. Βιώνεις ήδη την αξία των σημείων, καθότι δίχως τυχαιότητα ενώνονται και συμπράττουν στην καθοδήγησή σου προς την απελευθέρωση.
και ηρεμείς. Και εισπνέεις βαθιά, αφού γκράζεσαι το σώμα σου και στο χώρο και στο χρόνο σου επανέρχεσαι, ανοίγοντας τα μάτια.